καλέσω την κυρία Μαρία Βλαζάκη, Γενική Γραμματέα του Υπουργείου Πολιτισμού, επίτιμο Γενική Διευθύντρια Αρχαιοτήτων, πρόεδρο της Διαρκούς Επιτροπής της UNESCO για τη Σωτηρία των Πολιτιστικών Θησαυρών και κυρίως πολύ αγαπητή συνάδελφο και φίλη. Κυρία Βλαζάκη. Καλημέρα και από μένα. Μπορώ να πω ότι τη σύμπνοια που εισέφραξα από όλους που μίλησαν μέχρι τώρα, αν μπορούσαμε να την είχαμε όχι μόνο στην Ολλανδία αλλά σε όλη την Ελλάδα, αυτό που ελπίζουμε να γίνει στην Ελλάδα και να τακτοποιηθούν οι δυσκολίες που αντιμετωπίζουν η Ελλάδα, θα ήταν μια βεβαιότητα. Μακάρι να το καταλάβουν όλοι αυτό. Νωρίτερα, επίσης, αναφέρθηκατε στην συγκίνηση που νιώθει ο αρχαιολόγος μπροστά στην αποκάλυψη των μυστικών των αρχαιολογικών. Να είσαστε σίγουροι ότι την ίδια συγκίνηση νιώθει ο αρχαιολόγος όταν υλοποιεί τέτοια έργα όπως αυτά που έχουν υλοποιηθεί τώρα στην Αθήνα. Με πρώτο το κτίριο που βρισκόμαστε σήμερα, αλλά και όλα τα άλλα. Ένα θαύμα που γίνεται στην Αθήνα. Και βεβαίως θα σας μιλήσω ακριβώς για αυτή την ανάπτυξη που προσφέρει η αρχαιολογική υπηρεσία μέσα από τα εκλεκτά στελέχη, στην ανάπτυξη για όλο τον κόσμο. Τα εκατοντάδες έργα από τα τελευταία 14 χρόνια υλοποιούνται από τον Εύρο έως το Καστελόριζο με αυτεπιστασία, κυρίως από τις εφορίες αρχαιοτήτων, και τα πολλά εκατομμύρια ευρώ των συγχρηματοδοτούμενων από την Ευρωπαϊκή Ένωση προγραμμάτων που μετατρέπονται σε ημερομίσθια, πληρωμές αγαθών και υπηρεσιών, φόρους και εισφορές στα ασφαλιστικά ταμεία, αποδεικνύουν πως αυτή καθ' αυτή η πολυδάπανη διαδικασία της προστασίας και της ανάπτυξης της μνημειακής κληρονομιάς αποτελεί μια καθόλου ευκαταφρόνητη οικονομική δραστηριότητα. Χιλιάδες νέοι επιστήμονες, τεχνικοί και τεχνίτες, αρχαιολόγοι, μηχανικοί, αναστηλωτές, συντηρητές, μουσιολόγοι, μουσιογράφοι, ξυλουργοί, σιδεράδες και κάθε είδους μάστορες, ένα τεράστιο δυναμικό βρίσκει δουλειά και αποκτά εμπειρία και εξειδίκευση που με τη σειρά της μπορεί να αποτελέσει πολύτιμο εξαγωγικό προϊόν. Μια πρόσφατη μελέτη έδειξε πως το ποσό που επενδύεται σε έργα πολιτισμού αποφέρει τριπλάσιο οικονομικό όφελος. Αυτό μπορεί να πολλαπλασιαστεί ακόμη περισσότερο. Πώς? Με ευέλικτο σχεδιασμό, ιεράρχηση προτεραιοτήτων, δικτύωση, συνέργειες, χρήση των απεριόριστων δυνατοτήτων που παρέχει το διαδίκτυο, ανάδειξη των προτεραιοτήτων, ανταπόκριση στην επιθυμία του σύγχρονου επισκέπτη για μέτρηση, μάθηση και δημιουργική ανασχόληση, ώστε να επιτυχάνεται αύξηση της επισκεψιμότητας, συνδυασμένη όμως όχι με υποβάθμιση, αλλά με αναβάθμιση των ποιοτικών χαρακτηριστικών της κάθε περιοχής. Παράδειγμα των παραπάνω είναι το εντυπωσιακό σύνολο των έργων που στο πλαίσιο του τρίτου κοινοτικού πλαισίου στήριξης και του ΕΣΠΑ 2010-2013 υλοποιήθηκαν στους νομούς Ιμαθίας, Πέλας και Κοζάνης, από την ΙΖ εφορία προϊστορικών και κλασικών αρχαιοτήτων, την 11η εφορία της Αθηνών αρχαιοτήτων, τα οποία συνέχισε και ολοκλήρωσε η εφορία αρχαιοτήτων Ιμαθίας. Από τις Αιγαίες μέχρι την Πέλα, με ενδιάμεσους σταθμούς μνημείων, αρχαιολογικών χώρων και μουσείων, που περνώντας από την Λευκόπολη του Βερολίνου, επεκτείνεται δυτικά μέχρι τα Σέρβια και τη Σιάτιστα. Τα έργα, το ένα μετά το άλλο, άνοιξαν και ανοίγουν για το κοινό και συνιστούν το βασικό δίκτυο τουριστικής περιήγησης στην περιοχή. Οι Αιγαίες,
Η βασιλική Μητρόπολη των Μακεδόνων με τη βοηθεία των επώνυμων ηρώων και των μοναδικών θησαυρών. Μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO, ο πιο δημοφιλής χώρος μουσείο της Βόρειας Ελλάδας είναι βέβαια ο κυρίαρχος πόλος αυτού του δικτύου. Εδώ, αμέσως μετά την ανακάλυψη από τον Ναΐμι στο Μανώλη Ανδρώνικο των βασιλικών τάφων το 1977, το Υπουργείο Πολιτισμού ανέλαβε δράση και φρόντισε άμεσα για τη συντήρηση των μαθηματικών τοιχογραφιών και φυσικά των μνημείων. Ενώ οι ανασκαφές συνεχίζονταν, τη δεκαετία του 80 από τη Γενική Διεύθυνση Αναστήλωσης Αρχαίων Μνημείων εκπονήθηκε η μελέτη και στις αρχές της δεκαετίας του 90 κατασκευάστηκε το ιδιαίτερα απαιτητικό και πολυσύνθετο κέλυφος προστασίας των βασιλικών τάφων που εγγενιάστηκε το καλοκαίρι του 1993. Στις στεγές τα πράγματα τρέχουν πιο γρήγορα από άλλα σημεία στην υπόλοιπη Ελλάδα. Σας κάνω αυτή την χρονικό και την απαραίτηση για να το δείτε και εσείς. Να μάλλον το ξέρετε, αλλά για να το συγκεντρώσω. Από το 1994 μέχρι το 1998, η εφορία με ένα έργο του Β' κοινοτικού πλαισίου στήριξης προχώρησε στη συντήρηση των ευρημάτων των βασιλικών τάφων και σχεδίασε την έκθεση των θησαυρών. Οι βασιλικές τεφροδόχοι και τα πλέον εμβληματικά ευρήματα επέστρεψαν στη Βεργίνη. Από τη Θεσσαλονίκη και τον Νοέμβριο του 1997, 20 ακριβώς χρόνια μετά την ανακάλυψη, το Μουσείο των Βασιλικών Τάφων των Αιγών με την πρώτη βάση της έκθεσης των θησαυρών άνοιγε τις πύλες του για το κοινό που το αγάπησε αμέσως. Η έκθεση των θησαυρών ολοκληρώθηκε το 2003 στο πλαίσιο του Γ' κοινοτικού πλαισίου στήριξης. Και από τότε αυτό το εμβληματικό μουσείο με περίπου 200.000 επισκέπτες χρόνο είναι ένα από τα πλέον επισκέψεων της χώρας. Πέρυσι μάλιστα με 212.000 επισκέπτες σημείωσε μια αξιοσημείωτη αύξηση. Παράλληλα, η εφορία συνέχισε με μετρικούς ρυθμούς στο πιστικό της έργο στις υγιές με ανασκαφές, συντηρήσεις και εκπόνηση μελετών. Το 2004 εγκρίθηκε η προκαταρκτική μελέτη για τη συντήρηση του ανακτόρου. Το 2007, στο πλαίσιο του τρίτου κοινοτικού πλαισίου στήριξης, ξεκίνησε το έργο, ένα από τα μεγαλύτερα αναστηλωτικά έργα που εκτελούνται αυτή τη στιγμή πολιτικά. Ήδη έχουν δαπανηθεί σχεδόν 10 εκατομμύρια ευρώ και προβλέπεται ως μνημείο UNESCO το έργο για το οποίο έχουν ήδη εγκριθεί όλες οι απαραίτητες μελέτες να έχει συνεχιστεί και στο επόμενο έσχα, με πρώτο υπολογισμό πάλι 10 εκατομμύρια ευρώ, ώστε το 2023 το κορυφαίο αυτό μνημείο της κλασικής αρχιτεκτονικής να αποδοθεί πλήρως συντηρημένο και δεδομένο στο βέλτιστο δυνατό βαθμό. Σημαντικός σταθμός στην πορεία των έργων στις Ελιές είναι η εκπόνηση από την αρμόδια εφορία αρχαιοτήτων το 2009 και 10 της μελέτης ενοποίησης, προστασίας και συνολικής ανάπτυξης του αρχαιολογικού χώρου των Ελλάδων. Η μελέτη εγκρίθηκε το 2010 και αποτελεί μια ιδιαίτερα εμβληματική και πρωτοποριακή πρόταση που μπορεί να αποτελέσει όδηγο και για άλλους σημαντικούς αρχαιολογικούς χώρους. Βασικό στοιχείο του Master Plan των Αιγών είναι μια νέα ολιστική και δυναμική προσέγγιση του ζητήματος της σχέσης αρχαιολογικού χώρου, μουσείου, επισκέπτη, με τη δημιουργία του πολυδύναμου, ευέλικτου και συνεχώς εξελισσόμενου μουσιακού μορφώματος, που με αίθουσες ενότητες, διάσπαρτες στον πραγματικό γεωγραφικό χώρο, θα αγκαλιάζει και θα ενσωματώνει το σύνολο του αρχαιολογικού χώρου και θα επεκτείνεται με τη βοήθεια της τεχνολογίας στον υπερβατικό κόσμο της εικονικής πραγματικότητας και του διαδικτύου. Το Πολυκεντρικό Μουσείο των Αιγών απαρτίζεται από ενότητες αίθουσες που μπορεί να είναι μουσιακά κτίρια, μνημεία ή ομάδες μνημείων, τμήματα του αρχαιολογικού χώρου αλλά και ψηφιακές εκπαντότητες. Ήδη λειτουργεί η πρώτη ενότητα αίθουσα του Μουσείου των Αιγών, η πολύ γνωστή έκθεση των θησαυρών στο κτίριο προστασίας της Βασιλικής Τακτικής Συστάδας του Φιλίππου του Δευτέρου, που είναι ο πιο δημοφιλής αρχαιολογικός προορισμός της όλης Ελλάδας. Σε αυτήν προστίθεται, χάρη στα έργα ΕΣΠΑ που υλοποιήθηκαν από το Υπουργείο Πολιτισμού, 4 νέες αίθουσες. Το Ανάκτορο των Αιγών, η
η Βασιλική Νεκρόπολη, που ήδη διαμορφώθηκε και έγινε αρχαιολογικό πάρκο, το νέο μουσιακό κτίριο στο οποίο βρισκόμαστε τώρα και το ψηφιακό μουσείο Μέγας Αλέξανδρος από τις Αιγαίες στην Οικουμένη, που θα ολοκληρωθεί με εθνικούς πόρους μέχρι το τέλος του 2017. Ανάμεσα σε όλα αυτά που θα ακούσετε σήμερα, θα ήθελα να κάνω μια ιδιαίτερη αναφορά στο νέο μουσιακό κτίριο που βρισκόμαστε, ένα υποδειγματικό έργο που ξεκίνησε το 2012. Η Εργολαβία, την επίβλεψη της οποίας είχε η Διεύθυνση Εκτελέσεως Έργων Μουσείων, προχώρησε ταχύτατα και το αρτιότατο κτίριο που βλέπουμε ολοκληρώθηκε απρόσκοπτα μέσα σε μόλις 2,5 χρόνια. Ήδη έχει ενταχθεί στο ΠΕΠ Κεντρικής Μακεδονίας το έργο του εξοπλισμού και της ολοκλήρωσης των εκθέσεων και το 2017, 40 χρόνια από τη μεγάλη ανακάλυψη, θα έχουμε τη χαρά να το αποδώσουμε πλήρως λειτουργικός στο κοινό. Αλλά δεν είναι μόνο οι Αιγαίες. Πολύ σημαντικά έργα έγιναν και στη Βέρεια. Η δημιουργία του υποδειγματικού Βυζαντινού Μουσείου και η αναβάθμιση τμήματος του αρχαιολογικού ολοκληρώθηκαν στο τρίτο κοινοτικό πλαίσιο στήριξης. Στο ΕΣΠΑ ολοκληρώθηκε η συντήρηση του ναού του Αγίου Παγαπίου και δημιουργήθηκε ένας αρχαιολογικός χώρος, όαση στην καρδιά της πόλης, ενώ η συντήρηση των Οθωμανικών κτηρίων στον περιβάλλοντα χώρο του Βυζαντινού Μουσείου δίνει ένα πρότυπο για τη διαχείριση της παραδοσιακής εικόνας της πόλης. Ωστόσο, μακράν το σημαντικότερο έργο εδώ είναι η συντήρηση και αποκατάσταση της παλιάς Μητρόπολης, που έδωσε στην πόλη ξανά το μνημειακό της σχέδιο. Ένα από τα κορυφαία βυζαντινά μνημεία των Βαλκανίων, με εκπληκτική ποιότητα ζωγραφική του 12ου και του 14ου αιώνα. Η παλιά Μητρόπολη της Βέρειας ενσωματώνει με μοναδικό τρόπο το παλίμψιστο της ιστορίας του τόπου από τα ρωμαϊκά χρόνια μέχρι τον 20ο αιώνα και ως μνημείο μουσείο θα αποτελέσει σίγουρα τον κορυφαίο προορισμό για τους επισκέπτες της πόλης, ενώ παράλληλα θα λειτουργεί ως ναός για ορισμένες ιδιαίτερες σημασίες ιερές αυτομορφίες. Φυσικά η Βέρεια με τον τεράστιο μνημειακό πλούτο έχει και αντίστοιχες ανάγκες. Κεντρικό ζήτημα αποτελεί ακόμη συνολική αναβάθμιση του αρχαιολογικού μουσείου της πόλης, για την οποία υπάρχει εγκεκριμένη και κοστολογημένη μελέτη που εκπονήθηκε από την αρμόδια εφορία. Παράλληλα, με εθνικούς πόρους, η εφορία αντιμετωπίζει επίκουσες ανάγκες των μνημείων. Πριν μόλις μια εβδομάδα, εγκρίθηκε η χρηματοδότηση και άμεσα θα αρχίσει το έργο στερέωσης αναστήλωσης στον Άγιο Βλάση, με τις εξαιρετικές παλαιολόγιες τεχνολογίες, ενώ σε τελική φάση βρίσκεται η απαλωτρίωση του τεμένου Σορτάτζαμί, που είναι ένα από τα παλαιότερα οθωμανικά μνημεία της χώρας και χρήζει άμεσης επέμβασης. Στην περιοχή της Μίασης, έντονη υπήρξε η δραστηριότητα της υπηρεσίας από τη δεκαετία του 60 μέχρι τις αρχές της δεκαετίας του 90, με εκτεταμένες ανασκαφές και παροχλώσεις. Στο ΕΣΠΑ ολοκληρώθηκε η συντήρηση του αρχαίου θεάτρου της σχολής του Αριστοτέλη, αλλά και των γωνιαμάτων και των τυπογραφιών των μακεδονικών τάφων. Επίσης, έγινε η αναοριοθέτηση και η κήρυξη του αρχαιολογικού χώρου και η εφορία εκπονεί το Master Plan για τη συνολική διαχείριση, προστασία και ανάλυση. Αλλά οπωσδήποτε, εδώ πρέπει να γίνουν πολλά και η υποκοδομητική συνεργασία με το Δήμο είναι ιδιαίτερα πολύτιμη. Πρόσφατα αναγνωρίστηκε δια νόμου ο ερευνητικός και επιστημονικός χαρακτήρας της αρχαιολογικής υπηρεσίας. Οι υπηρεσίες μας ενθαρρύνονται να προχωρήσουν σε συνέργειες για την υποβολή προτάσεων για υλοποίηση ερευνητικών προγραμμάτων και η εφορία Ηματίας, με δεδομένο ότι ήδη από το 2010 περιέλαβε στο Master Plan των ΕΓΟΝ τέτοιου τύπους δράσεις, είναι πρωτοπόρα και στο πεδίο αυτό. Δράσεις όπως το πρόγραμμα, η ανασκαφή ως έκθεμα, αλλά και ερευνητικά εκπαιδευτικά προγράμματα που αναδεικνύουν την κορυφαία στιγμή της αρχαιολογικής έρευνας στην καρδιά της Μακεδονίας για τη δημιουργία της ελληνιστικής οικουμένης και των συναπόλυτων αυτής ιστορικο-πολιτισμικών εξελίξεων, πέρα από τη σημασία που έχουν για την έρευνα, μπορούν να καθιερώσουν την περιοχή ως κέντρο επιστημονικού συνεδριακού τουρισμού.
Προς την κατεύθυνση της ανάδειξης και της διαρκούς προβολής της περιοχής, ιδιαίτερα σημαντικά είναι τα ψηφιακά έργα που υλοποιούνται από την Ιστορία και το Επιμελητής. Το Ψηφιακό Μουσείο Μέγας Αλέξανδρος, ένα έργο πρωτοποριακό στο είδος του, χάρη στην τεράστια αναγνωρισιμότητα του κεντρικού Ιωάννου, αλλά και το πολυεπίπεδο και ανέσυρη κόσμο, θα αποτελέσει οπωσδήποτε ένα εξαιρετικά σημαντικό πόνο και θα λαμπρύνει το μουσείο. Το δίκτυο ψηφιακής περιήγησης στο αρχαίο Βασίλειο των Μακεδόνων, ένα έργο που ξεκίνησε το 2014 και θα συνεχιστεί. Θα φέρει στο σπίτι καθενός τα ελληνικά, αγγλικά, ρωσικά και κινέζικα, την ιστορία και τα μνημεία της Μακεδονίας, θέτοντας τις βάσεις για μια ουσιαστικότερη και βαθύτερη εμπειρία αρχαίου και σύγχρονου χώρου, ξυπνώντας το ενδιαφέρον για μια επίσκεψη στον τόπο. Με στόχο τη διεθνή προβολή των επισκέψιμων αρχαιολογικών χώρων και μουσείων της γεωγραφικής αυτής ενότητας, το δίκτυο θα παρέχει με τη βοήθεια σύγχρονων εφαρμογών την πληροφόρηση που χρειάζεται τόσο ο εικονικός επισκέπτης του διαδικτύου, όσο και επισκέπτης του φυσικού γεωγραφικού χώρου, προκειμένου να διαμορφωθεί για την περιοχή μιας διεθνούς εμβέλειας ταυτότητα πολιτιστικού προορισμού. Στόχος όλων αυτών των έργων είναι να προσφέρουν στον επισκέπτη την εμπειρία μιας νέας σχέσης ανάμεσα στις αρχαιότητες που εκτίθεται στον πραγματικό ή ψηφιακό χώρο του μουσείου και στο γεωγραφικό, ιστορικό και μνημειακό χώρο από τον οποίο προέρχονται και συγχρόνως να δημιουργήσουν τις προϋποθέσεις για τη δικτύωση των διαφόρων προορισμών στην Ελληνική αλλά και στην ευρύτερη Μακεδονία, αυξάνοντας τον χρόνο παραμονής στην περιοχή ώστε να ενισχυθεί στη σταθερή βάση ανάπτυξη. Για όλα τα παραπάνω έργα και σχεδιασμούς, για όλο αυτό το πράγμα, υπεύθυνη και κινητήρια δύναμη είναι η τοπική εφορία αρχαιοτήτων Ματίας, πάντα βέβαια σε αγαστή συνεργασία με την κοινωνική υπηρεσία, τις ενδιάμεσες διαχειριστικές αρχές, την περιφέρεια, τους δήμους και την τοπική κοινωνία. Στο προσωπικό της εφορίας και κυρίως στην προϊσταμένη της κυρία Αγγελική Κονταρίδη, την άξια αυτή συνάδελφη, αξίζουν τα θερμά συγχαρητήριά μας. Προσωπικό τέτοιου ελληνικούς τιμά την αρχαιολογική υπηρεσία και δίδει ελπίδες για το αύριο των ομιλίων και της πολιτιστικής κληρονομιάς της χώρας μας, που όπως θα παρατηρήσετε από τις ομιλίες της σημερινές, θα συμβαίνουν και σε άλλα σημεία της Ελλάδας και μας δίνουν ακόμα καλύτερες. Σας ευχαριστώ.